Γήπεδο του Εγαλαίου, το Χανάρι δεξιά επάνω και είναι εκεί κάπου έτσι. Αν πας από εκεί, αν πας από εκεί. Μπράβο, μπράβο, φύγε! Φράγκο! Μπράβο, κάποιο βοηθάει! Λες και μάκωσε. Σούτ Κοτσίκο, μπράβο ρε Γιάννη, μπράβο. Έπρεπε να παίξει το Χρήστο τώρα. Αλλά το μου δίνανε. Επειδή ήταν στα αριστερό, αλλιώς καλά έκανε. Ήταν στα αριστερό, αν ήταν στο δεξί, είχε γράψει όλα. Αυτό δεν το ξέρω. Έχουν φύγει 10 φορές. Φεύγει η μπάλα να μην Έχει γίνει και... ναι, άμα το μια θα σας φύγω τώρα 3 μήνες, Άντε να μην τόσο. να μ' βρεις το μάτι. Βάλει φωτογραφίες. Παίξε τώρα και φύγε. Μπράβο. Όχι, και παίζε. Μπράβο Φράγκο, μπράβο. Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Μπράβο. Πάμε πίσω. Μπράβο, μπράβο. Σε μεγάλο γκολκίπερ. Σου λέω, από τι κινδυνεύει ο γιος σου. Φιλάκια! Κινδυνεύει ο γιος σου. Φοβάμαι. Μπράβο Γιώργο. Το είδες έτσι. Το είδες πως την κάνει την μπάλα. Το είδα. Καλό Σταυρούλα. Έλα. Άντε ρε Σταυρούλα να βάλουμε κανένα γκολ γιατί δεν γίνεται. Έλα Σταυρούλα να πάρουμε κανένα μάτς. Να με το πείτε Σταυρούλα, κοίτα. Έλα, κάνει μια σέντρα κάνει. Τι είναι, παιδιά? Άντε, ρε, παιδιά! Κάντε σούτ, κάντε σούτ. Έλα, στείλτε, κοιτάς. Μπράβο ρε, μπράβο. Όχι ρε Τάσο. Μπράβο ρε Πάνο. Θα σφάγει το στελιότιμο στο μετρό. Πώς είναι εκεί? Μπράβο, μπράβο. Φύγε. Μπράβο. Βίτερε πάνω. Έμα, φύγε. Μπράβο, τώρα δώστε. Πέρασε. Έβγαλε. Μπράβο ρε. Όχι ρε. Μπράβο, δεν πήρα. Απέναντι, απέναντι. Κάντε ρε. Μπράβο ρε. Αλλά δεν το περίμενε. Μπράβο. Έτσι, αλλάξε μπάλα, μπράβο ρε! Ήτανε γκολ! Ήτανε γκολ! Τι κοντρόλ, ρε. Μπράβο! Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, μάρκαρε Στεφάνε, δεν πειράζει. Πάμε Στεφανάκο, έλα. Έλα ρε, το κέντρο λίγο. Εκεί Τάσο, εκεί. Μπράβο. Μπράβο. Κάτω την παραξτό. Μόλις θα... Κοιτά, κοιτά. Μπράβο Στεφάνο. Μπράβο Πανώ. Μπράβο Στέφανο. Όχι ρε. Μπράβο ρε. Τώρα Τάσο, μπράβο ρε Τάσο. Μπράβο ρε, μπράβο ρε Τάσο, μπράβο. Έλα το 0-5, το κάνουμε 5-0. Δεν πάει καλά λάισματα. Μπράβο Αποστόλη. Μπράβο ρε. Ευτυχώς που δουλέψαμε το βυζοκοντρόλ. Φύγε! Μπράβο. Φύγε, πάμε! Πού ήταν κάποιον. Πού ήταν κάποιον. Απέναντι, απέναντι.
Για να την παίξει έξω. Ένας κάτω! Βγάλτε την μπάλα έξω! Βγάλτε την μπάλα! Δεν βλέπεις το παιδί κάτω, Βγάλτε την μπάλα έξω! το παιδί είναι κάτω, ρε. Την μπάλα έξω! Σηκώθηκε τώρα, άστο, σηκώθηκε, εντάξει, άστο. Φωνάζουμε μια ώρα, δεν τι άλλο να κάνουμε. Άστο τώρα, άστο. Βγάλ' την μπάλα έξω ρε Ευθύμη, βγάλ' την μπάλα έξω. Κουτσέγκο. Όχι ρε. Γιατί κάτι τέτοιο δεν καταλαβαίνω. Έξω το χάρι, πάμε. Κοίτα όλο, είναι το offside να πούμε. Αφού το βλέπει ότι το τύπος ήταν αγωνίος και του φωνάζει. Αντί να κάνει το Πρόσεχε ρε Γιάννη. αφού το λέω, που εξετάζει τόσο τι μου αφού είναι offside. Ήταν παιδιά, ήταν offside. Ήταν. 2 μέτρα. Ζητάνε την μπάλα να είναι offside. Πάρ' την Νικόλα. Μπράβο Γιάννη. Δεν είναι Γιάννη, δεν είναι Γιάννη. Το πήρες αλλά. Μπράβο ρε, μπράβο! Μπράβο ρε, μπράβο! Τώρα τελειώσατε. Σε 5 χρόνια δεν θα υπάρχει κανένα. Βρήκανε το Εγώ θα δω φάρμακο. που να πάω και κανένα σκάκι, δεν ξέρω που να πάω κανένα σκάκι. Θα φαγάνε καπέλο. Βρήκανε το φάρμακο για άλλη μια φορά. Θα φαγάνε καπέλο. Το πάτωμα. Φταίει λέει αυτή η ορμόνη. Μπορεί να πάω κανένα σκάκι από εδώ, δεν ξέρω, θα δω αν μπορείς τελείω. Θα δω αύριο. Πάλι αποτύχει το ανακαλύψανε. Γυρίσαμε λίγο. Εγώ δεν ξέρω κιόλας, δεν ξέρω. Το λέω έτσι. Εντάξει, Μοναστήρα, παιδιά, έχει μοίρες. Έκανατε ένα φάρμακο το οποίο το πήραμε. Έχω παρέα το πρωί, δεν έχω το παιχνιδάκι. Βλέπω και σπάσει. Πέρασα με την καλά πέραση. Σε βγάλανε μαλλιά ρε μαλλιά. Ω, Μαστοράκος όμως! Λέει όχι. Πόσα λεπτά, 3. Μετά. Να πάρω, σου φτάσει. Χαλαρά το πάντη λίγο. Πάρ' το πλάκι ρε Μπάμπη! Θα λείπει ο Άγγελος, θα κάνει ράφτη. Πάνω λευκάδα, πρέφεσα, άρτα πρέφεσα, δεν θα πάει ο Παναγιώτης λέει. Γιατί λέγε ρε μαλάκα. Θα τα δω χρόνο. Να το πω. Μπράβο ρε, μπράβο! Είναι καιρό έξω να του πεις μπράβο τώρα πώς θα το κάνω. Αλλαγή το τέτοιο. Ωραία, το λύκει. Do you know Babis? Μπράβο, μπράβο! Έλα! Ωραίες μπανιές για εσένα. Βοηθάει! Γράψε, μπράβο. Άμα το χάσει. Μπράβο ρε, μπράβο! Εμένα μου άρεσε ο άλλος που πήραμε στα Μπαρσελόνα, ήταν πιο καλός. Ο Μέση.